Νίκος Νικολόπουλος, The Lab, Scaled, WOT 2, Greek Throwdown. WOT 3, συγγνώμη. WOT 3. Δείξε την οθόνη. The Lab Team! Αν ψάχνεις και λιγότερο, πολύ... Δεν θα πεις, είναι κάτω. Το βρήκε. Τι πατάω, Πολυτέ. Αυτό είναι. Εντάξει. Είσαι έτοιμος, Νίκο? Σε 9 δευτερόλεπτα μπαίνεις. Σε 5, 3, 2, 1. Πάμε. Καλά ρυθμό. Νίκο. Πιο λίγες φορές με δυνατά χεριά. Έτσι. Μπράβο. Και μάτια. Μπράβο. Εδώ. Μπράβο. Στο 29 θέλω να ρωτήσω. Εγώ θα έρθω στον κόσμο σου να θες. Μπράβο. 29. Ρίξε το ακόμα. Πάρε λίγο ακόμα. Μπράβο. Και μάτια. Αυτό είναι. Μπράβο. Ακόμα 50. Μείνε εκεί τώρα, μείνε εκεί. Μείνε εκεί. Τα H θα τα πας. Εκεί είναι. Μείνε. Μετά έχεις 2 λεπτά έλξης. Ό,τι απόλυσα. Από το 4 μέχρι το 6. Από το 4 μέχρι το 6. Max reps. Ρίξε τους κομμές. Κάτι θα κάνω στην μπάρα. Και μετά, Εκεί μείνε. Πας πολύ καλά. και μετά πας Μένεις για εκεί. φυσιοθεραπεία. Μπράβο. Εγώ θα πάω, φίλε, Μπράβο, θα και πίσω. και είναι καλύτερα. Ναι. Ακόμα Πάω, πάνω. μάλλον. Εκεί. Και οι δύο. Ο ένας ήταν εδώ πίσω, ο δεξής ήταν εδώ. Μπράβο. Θέλω να πας ένα περίγρα. Θέλω να σου πω κάτι. Μένεις πίσω, σε κόλλα, φύγε, μην μένεις εκεί πίσω. Φύγε. Ξεκουράζεις, εδώ κατεβάζεις εδώ το γόνατο. Εκεί ξεκουράζεις. Εδώ ξεκουράζεις. Αλλά είναι στα χέρια σου. Μπράβο. Από εδώ βάλε πέρα, από εδώ. Από εδώ και εδώ ξεκουράσου. Μπράβο. Δύναμη, ξεκουράσου. Στο γύρισμα ξεκουράζεις, αλλά μην σταματάς την κίνησή σου. Ωραία, ρίξε. 1,45. Μπράβο, πιο δυνατά, πιο πολύ δυνατά. Πόδι. Μπράβο. Εκεί μείνει. Πάμε, ρίξε. Μπράβο, γύρνατε. Μην μένεις πίσω, μην μένεις πίσω, μην ξεχωράς. Φύγε. Μπράβο. Αυτό είναι. Αυτό είναι. Μπράβο. Μπράβο, ρε, αυτό είναι. Αυτό είναι. Τώρα θα ανεβάσουμε λίγο, εντάξει. Ωραία, πάμε, θα ανεβάσουμε. Μπράβο, εκεί, πάμε. Ρίξε λίγο ακόμα κι άλλο. Στα 34 θα ανεβάσουμε και στροφές. Έλα, τώρα, πάμε. Σε 15 λεπτά θα ανεβάσουμε και θα τραβήσουμε, εντάξει. 30 κουκκές τραβά. Θα δώσεις τώρα ό,τι έχεις. Σε 5, 3, 2, 1, τώρα πάμε. Δυνατά γραμμάω, δυνατά γυρνάω. Πάμε έτσι, ωραία. Πάμε, πόδι. Πάμε να φτάσουμε στο 100. Μπράβο, έλα, πάμε τώρα, κι άλλο, πάμε. Μπράβο, έλα, πάμε, πίσω να φέρει το τέλος. Μπράβο, ρε, μην πέφτεις. Νίκο,
Μία ακόμα. Μία ακόμα. Ωραία. Στο 20 θα πεις, τίναξε τα χέρια σου. Σήκω, μην κάνετε στον δρόμο. Τίναξε τα χέρια σου στο 20, στο 20. Φαίνεται ο χρόνος. Φαίνεται, γύρνα το λίγο, φαίνεται καθαρά. Στο 20, λοιπόν. Όπα, στο 25, στο 25. Στο 25. Πάμε. Πάμε, έλα. Μπράβο, μπράβο. Πέσε. 10. Πέσε. Δεν κρεμιέσαι. Στο 45, άλλες 10. Πάμε, ανέβα. 10. Έλα. Μπράβο. Στο 5. Νίκο, κοίταμε. Ρίξε πάνω μου, στείναξε χέρια. Πάμε. 2, 1, πάμε. 7. Άλλη μία. Μπράβο. Ωραία, πέσε. Μπράβο, ρε. Ωραία. Τώρα στο 30 θα δώσεις ό,τι έχεις. 2 σετ θα πούμε, εντάξει. Στο 30. 3, 2, 1, πάμε. 30 είσαι, πάμε. Πάμε, γρήγορα. Έλα, 20 δεύτερα, έλα, πάμε. Έλα, ρε. 5 πάρε, 5. Πάμε κι άλλη, 9 δεύτερα. 6. Μην αφήσεις, 7. Άλλες 2. Άλλη 1. Μπράβο.